Καλησπέρα σε όλους. Εύχομαι με την βοήθεια του Θεού να είστε όλοι καλά. Ακόμα ένα βιντεάκι της Παλαιάς Διαθήκης μέσα από το κανάλι μας Γέρον Νεκτάριος, όπου εδώ εξηγούμε την Παλαιά Διαθήκη με απλά λόγια, τόσο για τους μικρούς όσο και για τους μεγάλους. Σήμερα η ημέρα είναι μεγάλη ημέρα, διότι είναι η εορτή του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού. Και είναι μεγάλη ημέρα για εμάς τους χριστιανούς, διότι θα μπορούσαμε να πούμε ότι σαν σήμερα είναι Μεγάλη Παρασκευή. Άλλωστε και στην Θεία Λειτουργία που γίνεται την σημερινή ημέρα, την ημέρα της ύψωσης του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, διαβάζουμε το Ευαγγέλιο της Μεγάλης Παρασκευής. Διαβάζουμε το Ευαγγέλιο την ώρα που γίνεται η Σταύρωση του Ιησού Χριστού. Και γι' αυτό το λόγο η σημερινή ημέρα είναι νηστεία και μάλιστα είναι νηστεία ανεφελαίου. Βέβαια, εάν η ημέρα αυτή έπεφτε Σάββατο ή έπεφτε Κυριακή, τότε θα μπορούσαμε να φάμε λάδι. Όμως, επειδή αυτή η ημέρα είναι τόσο μεγάλη ημέρα και είναι σημαντική εορτή για εμάς τους χριστιανούς και είναι σαν να είναι Μεγάλη Παρασκευή, είναι νηστεία η οποία είναι αλάδοτη. Σήμερα θα ασχοληθούμε με το επόμενο επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης και θα είδαμε μάλλον στο προηγούμενο επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης ότι λόγω της υπερηφάνειας και της ασέβειας του πρώτου βασιλιά των Ισραηλιτών, του Σαούλ, ο Θεός τον απέρριψε από το αξίωμα του βασιλιά. Έτσι λοιπόν ο Θεός διέταξε τον προφήτη Σαμουήλ να πάει στην Βιθλεέμ, να πάει στο σπίτι του Ιεσέ και εκεί να χρήσει ένα από τα παιδιά του ως νέο βασιλιά του Ισραήλ. Όταν ο προφήτης Σαμουήλ πήγε στην Βιθλεέμ, στο σπίτι του Ιεσέ, αντίκρισε τον πρώτο γιο και σκέφτηκε με το νου του ότι μάλλον αυτός θα είναι ο εκλεκτός του Θεού. Όμως εκείνη τη στιγμή ο Θεός μίλησε στον προφήτη Σαμουήλ και του είπε ότι αυτός δεν είναι εκλεκτός δικός μου και ούτε τον εγκρίνω για να γίνει βασιλιάς. Και του είπε του προφήτη Σαμουήλ ότι ο Θεός δεν βλέπει τους ανθρώπους όπως τους βλέπουν οι άνθρωποι. Ο Θεός έχει διαφορετικό κριτήριο και βλέπει τους ανθρώπους στο πρόσωπο, το κατά πόσον έχει ο άνθρωπος αγαθό πρόσωπο ενώπιον του Θεού, αλλά ταυτόχρονα ο Θεός βλέπει και την καρδιά των ανθρώπων. Ο προφήτης Σαμουήλ είδε και τους υπόλοιπους γιους του Ιεσέ, όμως κανέναν από αυτούς δεν είχε εγκρίνει ο Θεός. Έτσι λοιπόν ο προφήτης Σαμουήλ ρώτησε τον Ιεσέ εάν υπάρχει και κάποιο άλλο παιδί. Ο Ιεσέ του είπε ότι υπάρχει άλλο ένα παιδί, ο Δαβίδ, ο οποίος έβασκε τα πρόβατα εκείνη τη στιγμή. Έτσι λοιπόν ο Ιεσέ φώναξε να φέρουν τον Δαβίδ στο σπίτι. Ο Δαβίδ, σύμφωνα με το κείμενο της Παλαιάς Διαθήκης, διαβάζουμε ότι ήταν μικρός στο ανάστημα, ήταν ξανθός, είχε πολύ όμορφο πρόσωπο, αλλά και αγαθό πρόσωπο ενώπιον του Θεού. Έτσι λοιπόν, ο Κύριος είπε στον Σαμουήλ ότι σήκω και χρήσε τον Δαβίδ, διότι αυτός είναι εκλεκτός και αυτός είναι άξιος ενώπιόν μου. Έτσι λοιπόν, ακούγοντας την φωνή του Θεού, ο προφήτης Σαμουήλ σηκώθηκε, πήρε έλεον, πήρε δηλαδή λάδι και έχρισε ανεπίσημα τον Δαβίδ ως βασιλιά του Ισραήλ μπροστά στα αδέλφια του. Και αυτό έγινε ανεπίσημα διότι έγινε τρόποντινά με κρυφό τρόπο, διότι ακόμα βασιλιάς του Ισραήλ ήταν ο Σαούλ και δεν έπρεπε να μάθει για την χρήση του νέου βασιλιά. Ο Δαβίδ, όπου το όνομά του σημαίνει αγαπητός, όπως είδαμε από νεαρή ηλικία, ήταν ποιμένας και έβοσκε τα πρόβατα της οικογένειας του Ιεσέ. Ήταν εξαίρετος μουσικός, αλλά ταυτόχρονα και ποιητής. Έπαιζε ένα μουσικό όργανο, το οποίο ονομαζόταν ψαλτήρι και έμοιαζε με άρπα. Επίσης ήταν γενναίος πολεμιστής και ήταν αφοσιωμένος στον Θεό και πίστευε πάρα πολύ στον Θεό. Εν τω μεταξύ, ο βασιλιάς Σαούλ είχε πέσει σε μεγάλη μελαγχολία και αυτό είχε γίνει διότι, όπως είδαμε, λόγω της υπερηφανίας του και της ασέβειάς του απέναντι στον Θεό, ο Θεός τον είχε απερρίψει από το βασιλικό αξίωμα. Και επειδή είχε πέσει σε μεγάλη μελαγχολία,
φώναξε στο παλάτι του τον Δαβίδ, που ήταν, όπως είπαμε, μουσικός, ώστε να του παίζει μουσική για να του φεύγει η στεναχώρια. Έτσι λοιπόν ο Δαβίδ γνωρίστηκε καλά με τον βασιλιά Σαούλ, έγινε αξιωματικός του και μάλιστα έκανε μια πολύ μεγάλη φιλία με τον γιο του, τον Ιωνάθαν. Και όταν ο βασιλιάς Σαούλ έπεφτε σε μεγάλη μελαγχολία, ο Δαβίδ έπαιζε με το ψαλτήρι, με το μουσικό όργανο μουσική στον βασιλιά Σαούλ, ώστε να του φεύγει η στεναχώρια. Κάποια στιγμή οι Φιλιστέοι μαζεύτηκαν για να πολεμήσουν εναντίον των Ισραηλιτών. Τότε βγήκε ένας πολεμιστής από τους Φιλιστέους, ο οποίος καταγόταν από την Γεθ και ονομαζόταν Γολιάθ. Αυτός ο πολεμιστής είχε ύψος περίπου 3 μέτρα. Φορούσε μία χάλκινη περικεφαλαία στο κεφάλι και είχε και έναν σιδερένιο θώρακα, ο οποίος ζύγιζε περίπου 55 κιλά. Μάλιστα στα πόδια του είχε χάλκινες περικνημίδες και είχε και ένα σιδερένιο ακόντιο. Επίσης είχε ένα δόρυ το οποίο ήταν ξύλινο και στην άκρη είχε μία αιχμή, μία λόγχη η οποία ήταν σιδερένια, η οποία ζύγισε 6,5 κιλά. Και επίσης μπροστά του βρισκόταν ένας στρατιώτης ο οποίος του κρατούσε την ασπίδα. Ο Γολιάθ φώναξε προς τους Ισραηλίτες και τους είπε ότι βρείτε μου έναν άνδρα να έρθει να με πολεμήσει. Και από αυτήν τη μάχη την οποία θα κάνουμε, εάν με νικήσει, εμείς οι Φιλιστέοι θα γίνουμε δούλοι προς τους Ισραηλίτες. Αν όμως τον νικήσω εγώ, τότε εσείς οι Ισραηλίτες θα γίνετε δούλοι στους Φιλιστέους. Για 40 ημέρες ο Γολιάθ προκαλούσε τους Ισραηλίτες και τους έλεγε να βρουν έναν άνθρωπο ώστε κάποιος να πολεμήσει μαζί του. Όμως οι Ισραηλίτες, επειδή ο Γολιάθ ήταν δυνατός και ήταν και μεγαλόσωμος άνθρωπος, όπως είπαμε είχε ύψος περίπου 3 μέτρα, κανένας δεν μπορούσε να τα βάλει μαζί του και όλοι τον φοβόντουσαν. Κάποια στιγμή ο Δαβίδ ήρθε στο στρατόπεδο εκεί όπου είχαν μαζευτεί οι Ισραηλίτες και ετοιμαζόντουσαν για την μάχη εναντίον των Φιλιστέων. Εκείνη τη στιγμή όταν έφτασε ο Δαβίδ, ο Γολιάθ είπε πάλι τα ίδια λόγια προς τους Ισραηλίτες και τους προκαλούσε με τα ίδια λόγια και ζητούσε κάποιος να πολεμήσει μαζί του. Ο Σαούλ είχε δώσει διαταγή προς τους Ισραηλίτες ότι όποιος Ισραηλίτης πολεμήσει τον Γολιάθ και τον νικήσει, τότε θα τον γεμίσει πλούτη, θα του δώσει την κόρη του για γυναίκα του, αλλά και θα τον απαλλάξει από τους φόρους του σπιτιού του προς τον βασιλιά. Ο Δαβίδ, όταν άκουσε τον γίγαντα να λέει αυτά τα λόγια, ρώτησε τους υπόλοιπους Ισραηλίτες ποιος είναι αυτός ο οποίος εξευτελίζει έτσι τους Ισραηλίτες που είναι λαός του Θεού. Εκείνοι του απάντησαν ότι πρόκειται για τον Γολιάθ που είναι μεγάλος και τρανός στρατιώτης των Φιλιστέων. Ο Δαβίδ πήγε λοιπόν πίσω στον Σαούλ και του ζήτησε να πάει να πολεμήσει τον Γολιάθ και να του δώσει την άδεια του ώστε να κάνει αυτή τη μάχη με τον Γολιάθ. Και μάλιστα ο Δαβίδ του είπε ότι κανένας δεν πρέπει να χάνει το θάρρος του για αυτόν τον Φιλιστέο. Μάλιστα ο Δαβίδ, για να δείξει στον βασιλιά Σαούλ ότι δεν φοβότανε, του είπε ότι όταν ήταν βοσκός στα πρόβατα του πατέρα του, κάποιες φορές του είχαν επιτεθεί λιοντάρια και αρκούδες. Και όταν μάλιστα αυτά είχαν πιάσει κάποιο από τα πρόβατα, εκείνος έτρεχε πίσω τους και μάλιστα ξέσκιζε είτε το λιωτάρι είτε την αρκούδα για να σώσει το πρόβατο. Έτσι, με την βοήθεια του Θεού, όπως φύλαξε ο Θεός και τον έσωσε και από τα λιοντάρια και την αρκούδα, έτσι είπε στον Σαούλ ότι και πάλι ο Θεός θα με βοηθήσει για να μπορέσω να νικήσω αυτόν τον μεγάλο και τρανό πολεμιστή, τον Γολιάθ, και μάλιστα θα τον νικήσω γιατί τόλμησε να εξευτελίσει τους Ισραηλίτες που είναι λαός του Θεού. Ακούγοντας αυτά τα λόγια, ο Σαούλ έδωσε την άδεια στον Δαβίδ να πάει να πολεμήσει τον Γολιάθ. Έτσι λοιπόν ο Δαβίδ πήρε μαζί του το ραβδί του, πήρε τη σφεντόνα του που ήταν πολύ καλός στη σφεντόνα, πήρε μαζί του 5 λίες πέτρες και πήγε να συναντήσει τον Γολιάθ. Ο Δαβίδ λοιπόν έφτασε στο σημείο της μάχης και άρχισε να πλησιάζει τον Γολιάθ.
αλλά ταυτόχρονα και ο Γολιάθ ξεκίνησε να πλησιάζει τον Δαβίδ και όπως είπαμε, μπροστά από τον Γολιάθ υπήρχε ο στρατιώτης, ο οποίος κρατούσε την ασπίδα του Γολιάθ. Βλέποντας όμως ο Γολιάθ τον Δαβίδ, δεν του έδωσε καμία σημασία, διότι μπροστά του είδε ένα μικρό παιδί και του είπε με θυμωμένο τρόπο, του λέει «Μα καλά, με περνάς για σκύλο και έρχεσαι να με πολεμήσεις με μία σφεντόνα?» Και τότε ο Δαβίδ με θάρρος και με πίστη στη δύναμη του Θεού του λέει «Δεν σε πέρασα για σκύλο, αλλά σε πέρασα για κάτι πολύ χειρότερο». Τότε ο Γολιάθ εξαγριωμένος του λέει «Έλα σε μένα και εγώ θα σε σκοτώσω και θα ρίξω το σώμα σου στα πουλιά να το φάνε, αλλά και στα θηρία της γης». Και τότε ο Δαβίδ πάλι με θάρρος του απαντάει και του λέει ότι έρχεσαι σε μένα με σπαθί, έρχεσαι με δόρυ, έρχεσαι και με ακόντιο, αλλά έρχεσαι και με ασπίδα, αλλά όμως να ξέρεις ότι εγώ έρχομαι σε σένα με την βοήθεια του Κυρίου Σαβαώθ, που είναι ο μόνος αληθινός Θεός. Επίσης, του λέει ο Δαβίδ στον Γολιάθ, να ξέρεις ότι σήμερα ο Κύριος θα σε ρίξει στα χέρια μου. Θα σε σκοτώσω, θα κόψω το κεφάλι σου και θα το ρίξω στα πουλιά του ουρανού για να το φάνε, αλλά και στα άγρια θηρία της γης. Και επίσης θα μάθει όλη η γη ότι ο Θεός του Ισραήλ είναι παντοδύναμος και ότι κανένας δεν μπορεί να τα βάλει με τον Θεό. Ο Γολιάθ εξαγριώθηκε ακόμα περισσότερο από τα λόγια του Δαβίδ και ξεκίνησε να προχωρά προς το μέρος του Δαβίδ. Ο Δαβίδ τότε πήρε τη σφεντόνα του και πήρε μία πέτρα που είχε μαζί του και την έριξε και τον πέτυχε στο πρόσωπο του Γολιάθ, όπου τον έριξε κάτω. Έτσι λοιπόν ο Δαβίδ με την σφεντόνα του κατατρόπωσε τον Γολιάθ. Και επειδή ο Δαβίδ δεν είχε ξύφος μαζί του, πήρε το ξύφος του Γολιάθ, όπου έκοψε το κεφάλι του Γολιάθ και τον αποτελείωσε. Οι Φιλιστέοι όταν είδαν ότι σκοτώθηκε αυτός ο μεγάλος πολεμιστής, τράπηκαν σε φυγή και οι Ισραηλίτες τους κυνήγησαν και τους καταδίωξαν και προκάλεσαν μεγάλες ζημιές προς τον λαό των Φιλιστέων. Οι λόγοι του Δαβίδ που είδαμε στο σημερινό βίντεο κατά την ώρα της μάχης με τον Γολιάθ μοιάζουν περισσότερο με ένα κήρυγμα και αυτό μας δείχνει μία αλήθεια η οποία έχει φανεί αρκετές φορές μέσα στην Παλαιά Διαθήκη, το ότι ο Θεός του Ισραήλ αλλά ταυτόχρονα και ο δικός μας Θεός είναι ένας και μοναδικός. Δεν υπάρχει κάτι ή δεν υπάρχει κάποιος που να μπορεί να τα βάλει με τον Θεό. Έχουμε δει και σε παλαιότερα επεισόδια της Παλαιάς Διαθήκης ότι όσοι προσπάθησαν να τα βάλουν με τον λαό του Ισραήλ και μάλιστα να τα βάλουν με τον παντοδύναμο Θεό, δεν μπόρεσαν να κάνουν τίποτα. Έτσι λοιπόν είδαμε και στο σημερινό επεισόδιο το ότι ο Θεός είναι παντοδύναμος. Εμείς οι άνθρωποι δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα στη ζωή μας. Ακόμα και όταν έρχονται δύσκολες καταστάσεις, ακόμα και όταν έχουμε τον εχθρό όπου εμείς τον βλέπουμε πολύ μεγαλύτερο από τις δυνάμεις μας, θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι με την βοήθεια του Θεού κανένας δεν μπορεί να νικήσει το Θεό. Όσο δυνατός κι αν είναι ο αντίπαλος, κανένας δεν μπορεί να τα βάλει με τον Θεό. Ταυτόχρονα βλέπουμε μέσα από το σημερινό επεισόδιο το ότι εμείς οι άνθρωποι όταν ζητάμε την βοήθεια του Θεού και όταν έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη στο Θεό, τότε τίποτα δεν μπορεί να μας σταματήσει. Πάντοτε θα βγαίνουμε νικητές στη ζωή μας, ακόμα και όταν η κατάσταση είναι δύσκολη ή ακόμα όταν ο εχθρός είναι πολύ μεγαλύτερος από εμάς. Με την βοήθεια του Θεού δεν έχουμε να φοβηθούμε απολύτως τίποτα. Έχουμε τον Θεό μαζί μας, ο οποίος είναι παντοδύναμος και δεν μπορεί να τον νικήσει κανένας, διότι κανένας δεν είναι όμοιος με τον Θεό. Ακόμα και ο διάβολος μπροστά στον Θεό είναι ένα τίποτα. Ακόμα λοιπόν όταν έχουμε να κάνουμε και με τον ίδιο το διάβολο, εμείς με την βοήθεια του Θεού θα τον νικήσουμε,
διότι ο διάβολος μπροστά στον Θεό δεν μπορεί να κάνει απολύτως τίποτα. Έτσι ζητάμε την βοήθεια του Θεού, έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη στον Θεό όπως είχε ο Δαβίδ και τότε να είστε σίγουροι ότι θα βγούμε νικητές από την οποιαδήποτε μάχη. Αυτά είχαμε να σας πούμε και στο σημερινό μας επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης, μέσα από την σειρά του καναλιού μας Λόγια της Παλαιάς Διαθήκης, από το κανάλι μας Γέρον Νεκτάριος, που όπως έχουμε πει εξηγούμε την Παλαιά Διαθήκη τόσο για τους μικρούς όσο και για τους μεγάλους. Εσείς που ήρθατε για πρώτη φορά στο κανάλι μας και είδατε βίντεο τα οποία ανεβάζουμε στο κανάλι μας, μπορείτε να κάνετε την εγγραφή σας, η οποία είναι δωρεάν. Κάτω από το βίντεο που βλέπετε αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα κουμπάκι το οποίο γράφει εγγραφή, το πατάτε και εγγράφεστε στο κανάλι μας και μάλιστα πατάτε και το καμπανάκι ώστε να σας έρχονται ειδοποιήσεις όταν ανεβάζουμε καινούρια βίντεο. Επίσης, εσείς που έχετε Facebook, μην ξεχνάτε να αναρτήσετε το βίντεο αυτό ώστε να το δουν κι άλλοι για να βοηθηθούν και να παίρνουν σε κάθε δύσκολη στιγμή της ζωής τους την βοήθεια από το Θεό για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν τον οποιοδήποτε κίνδυνο αλλά και τον οποιοδήποτε εχθρό. Εύχομαι η χάρις του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού που εορτάζουμε σήμερα να σας ενδυναμώνει όλους καθημερινά. Να μας ενδυναμώνει όλους εμάς τους χριστιανούς που πριν από λίγες ημέρες, την 1η του Σεπτέμβρη, ξεκίνησε το νέο εκκλησιαστικό έτος, διότι το εκκλησιαστικό έτος ξεκινά πάντοτε την 1η του Σεπτέμβρη, αλλά ταυτόχρονα ο Τίμιος και Ζωοποιός Σταυρός να μας ενδυναμώνει καθημερινά στην ζωή μας, αλλά και τα παιδιά που ξεκινήσανε την φετινή χρονιά στο σχολείο να τους ενδυναμώνει όλους καθημερινά. Αυτά είχαμε να σας πούμε και στο σημερινό μας βίντεο με την Παλαιά Διαθήκη. Να σας ευχαριστήσω που καθίσατε τόση ώρα μαζί μου. Η χάρις του Θεού και της Παναγίας να σας στηρίζουν καθημερινά και τα υπόλοιπα θα τα πούμε στο επόμενό μας βίντεο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά.